Καλώς ήρθατε στο smokeapps.gr. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς να καθαρίζετε το ηλεκτρονικό σας τσιγάρο. Αυτά που θα χρειαστούμε για να καθαρίσουμε το τσιγάρο είναι ένα φλιτζάνι, καθαρό ενόπνευμα και μια μπατονέτα. Θα ξεκινήσουμε από τον αποποιητή. Ξεβιδώνουμε την μπαταρία, βγάζουμε τη δεξαμενή, τοποθετούμε τον αποποιητή μέσα στο φλιτζάνι και γεμίζουμε με καθαρό ενόπνευμα. Γεμίζουμε ως ότου να καλυφθεί ο ατμοποιητής. Δεν χρειάζεται παραπάνω. Λοιπόν, αφήνουμε τον ατμοποιητή μέσα στο καθαρό ενόπνευμα και τουλάχιστον 15 λεπτά στην άκρη. Όσο περιμένουμε, καθαρίζουμε την μπαταρία μας με τον εξής τρόπο: με μία μπατονέτα, την εσωτερική πλευρά αλλά και την εξωτερική. Όπως βλέπετε, εδώ μαζεύεται υγρό και μπορεί να καταστρέψει την μπαταρία μας. Επίσης, πρέπει να καθαρίζουμε και τις δεξαμενές μας. Για λόγους υγιεινής, αφαιρούμε την προστασία υπερχείλησης και το λαστιχένιο καπάκι και πλένουμε τη δεξαμενή μας κάτω από τρεχούμενο νερό. Αφού περάσουν 15 λεπτά, μπορούμε πλέον να αφαιρέσουμε τον ατμοποιητή από το ενόπνευμα. Κάνοντας αυτή την κίνηση, βλέπουμε πως το ενόπνευμα στάζει. Όσο συνεχίζουμε να κάνουμε την κίνηση, βλέπουμε ότι σιγά σιγά το ενόπνευμα αρχίζει και ρέει, που σημαίνει ότι ο ατμοποιητής είναι έτοιμος και καθαρός. Θα σας συνιστούσα να κάνετε βράδυ αυτή τη δουλειά, ώστε να μπορέσει ο ατμοποιητής μέχρι το επόμενο πρωί να στεγνώσει και να είναι έτοιμος για χρήση. Επισκεφτείτε τη σελίδα μας στο Facebook και επικοινωνήστε μαζί μας για οποιαδήποτε άλλη απορία έχετε για τη λειτουργία και τον καθαρισμό του ηλεκτρονικού τσιγάρου. Ανδρέας από Smokeapps, καλή συνέχεια.